Στην υπογραφή δύο συμβάσεων προχώρησε σήμερα ο Περιφερειάρχης Θεσσαλίας για αντιπλημμυρικά έργα και αποκατάσταση ζημιών στους ποταμούς Πάμισο και Νηπαία. Στον Πάμισο θα κάνουμε αποκαταστάσεις σε μήκος 12.000 μέτρων, δηλαδή 12 χιλιόμετρα. Στο Νηπαία θα κάνουμε αποκαταστάσεις και αντιπλημμυρική προστασία σε περιοχές οι οποίες έχουν πρόβλημα ή τις βλέπουμε ότι είναι ευαίσθητες και χρειάζονται ενίσχυση. Με αυτά τα δύο έργα προϋπολογισμού 4 εκατομμυρίων ευρώ συμπληρώνουμε τα αντιπλημμυρικά έργα τα οποία έχουμε στην περιοχή των δύο αυτών ποταμών. Ο Κώστας Αγοραστός τόνισε ότι η περιφέρεια συνεχίζει με γρήγορους ρυθμούς τα αντιπλημμυρικά έργα και σε άλλες περιοχές. Βρίσκονται και σε εξέλιξη πολλά έργα, τόσο στην Αμπελιά, στο Φαρσαλίτη, στον Πάμισο. Στον Πάμισο αυτή τη στιγμή επιχειρεί η ΓΕΚ Τέρνα στο ύψος της γέφυρας, στο Μουζάκι, στο ύψος της γέφυρας Μπαλάνου, στην περιοχή νησιά. Εμείς επιχειρούμε σε ρέματα στο Κιλελέρ, στα Φάρσαλα και μέσα στον Πάμισο και συνεχίζουμε τα έργα αντιπλημμυρικής προστασίας στον Ποινιό και σε παραποτάμους του Ποινιού στα Τρίκαλα αλλά και στο Βόλο όπου έχουμε και εκεί σε εξέλιξη αντιπλημμυρικά έργα.